Καταφέρω να αντλήσω γάλα με το θύλαστρο, αλλά το στήθος μου πονάει. Μήπως κάνω κάτι λάθος? Πολλά θύλαστρα της αγοράς έχουν ελάχιστα επίπεδα ισχύως και μασάζ. Αυτό μπορεί να δυσκολέψει πολλές μητέρες να επιλέξουν το κατάλληλο πρόγραμμα θυλασμού που είναι εξειδικευμένο για το δικό του στήθος. Κύριο χαρακτηριστικό των θυλάστρων της Spectra είναι τα 12 επίπεδα ισχύως και τα 5 επίπεδα μασάζ. Είναι εδώ και 30 χρόνια τα πιο δυνατά, αλλά και συγχρόνως πιο άνετα θύλαστρα της αγοράς και επιτρέπουν στη μητέρα να έχει πολλούς επιτυχημένους και άνετους θυλασμούς. Επιπλέον, για έναν άνετο θυλασμό, σημαντικό ρόλο παίζει και η σωστή επιλογή της χωάνης. Είναι πολύ σημαντικό να επιλέξουμε τόσο το σωστό μέγεθος της χωάνης, όσο και το σωστό τύπο χωάνης που είναι κατάλληλος για το στήθος μας. Σε επόμενο βίντεο θα σας δείξουμε όλα τα βήματα για τη σωστή επιλογή χωάνης. Γι' αυτό λοιπόν μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο.